Το κομμωτήριο We Love Hair στο The Mall Athens αποτελεί χωρίς αμφιβολία ένα από τα κορυφαία κομμωτήρια της Αθήνας. Οργανώθηκε από τους ειδικότερους του κομμωτικού κλάδου, εξασφαλίζοντας λειτουργία υψηλού επίπεδου και προσωπικό με ιδιαίτερα ταλέντα και συνεχή τεχνική ενημέρωση. Άλλωστε, όπως θα δείτε και στο βίντεο που ακολουθεί, η ιστορία της οικογένειας Καβαλιαράτου είναι συνυφασμένη με την ανάπτυξη του κλάδου της κομμωτικής στην Ελλάδα. Το νέο κομμωτήριο We Love Hair στο Μαρούσι ανήκει στην εταιρεία Μυρτό Καβαλιαράτου και ΣΥΑ ΕΕ. Η Μυρτό Καβαλιαράτου γεννήθηκε μέσα σε οικογενειακή παράδοση 82 ετών στην υπηρεσία του κομμωτικού επαγγέλματος. Ο παππούς της, ο Τάκης Καβαλιαράτος, και ο πατέρας της, Αλέκος Καβαλιαράτος, έπαιξαν σημαντικό ρόλο ιδρύοντας καταξιωμένες επιχειρήσεις στον χώρο των καλλιτικών και της κομμωτικής. Η Μυρτό, παράλληλα με τις σπουδές της, εργάστηκε σε αυτές, μαθαίνοντας τη δουλειά και συμβάλλοντας στην προώθηση του κομμωτικού επαγγέλματος. Ένα είναι σίγουρο, πως ένα στολίδι της κομμωτικής βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο μεγαλύτερο εμπορικό κέντρο της Ελλάδας, στο The Mall Athens. Είμαι η Μυρτό Καβαλιαράτου και η σχέση με την κομμωτική και την ομορφιά έχει ξεκινήσει περίπου πριν από 80 χρόνια, όταν ο παππούς μου ήταν ο πρώτος που έφερε την εταιρεία L'Oréal στην Ελλάδα. Στη συνέχεια ο πατέρας μου ίδρυσε την εταιρεία Rilken, οπότε καταλαβαίνετε ότι η σχέση με την κομμωτική και την ομορφιά είναι σχεδόν γονιδιακή. Το The Mall Athens έχει ετησίως πάνω από 15 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εμείς σε μια καθημερινή μας μέρα έχουμε πάνω από 100 επισκέπτες. Αυτό μας κάνει να έχουμε μια ευρία γκάμα πελατών, να πρέπει να εξυπηρετήσουμε πραγματικά όλες τις ανάγκες και να βγάλουμε από κάθε γυναίκα αυτό που πραγματικά την αντιπροσωπεύει. Το πελατολόγιο μας έχει μεγάλη γκάμα, νέους και μεγαλύτερους, Έλληνες, ξένους, άντρες, γυναίκες, επώνυμους και μη, οπότε έχουμε την εξειδίκευση ώστε να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε όλες τις απαιτήσεις όλων των πελατών μας. Είμαστε μια ομάδα που αποτελούμαστε από 16 καλλιτεχνικούς κομμωτές και στιλίστες συγχρόνως και έχουμε άπειρες υπηρεσίες, καλύπτουμε πολύ μεγάλη γκάμα κοινού. Οι υπηρεσίες που έχουμε στο σαλόνι ομορφιάς μας είναι από βαφείο, μπαλαγιάζ, είναι το όμπρε, οι αντάβιες, η βαφή μας. Επίσης έχουμε πολύ ωραίες τεχνικές σε κουπ και ένα τέλειο εξαιρετικό προϊόν που μπορούμε να υποδεχτούμε αυτή τη χρονιά με φερεγγιότητα και τέλεια εγγύηση είναι η θεραπεία κερατίνης που προσδίδεται στα μαλλιά και αυτομάτως και μη φριζάρισμα, ένα υγιές και τέλειο αποτέλεσμα το οποίο είναι εξαιρετικό και μοναδικό μόνο στο κομμωτήριό μας. Για την άνοιξη και το καλοκαίρι του 2014, αυτό που έχουμε να προτείνουμε στις γυναίκες είναι να τολμήσουν να κάνουν κάτι διαφορετικό στα μαλλιά τους, όπως είναι τα pix cut κουρέματα και τολμηρά όμπρε. Ακόμα και στα νύχια να έχουν έντονα σχέδια και πιο τολμηρά, έτσι ώστε και τα άκρα τους να συμβαδίζουν με τη μόδα και όλο το σύνολο. Τι πιο ωραίο από το να ξεκινάς την ημέρα σου πηγαίνοντας στο κομμωτήριο, να φτιάξεις τα μαλλιά σου, να αισθανθείς όμορφη και να συνεχίσεις την ημέρα σου κάνοντας τη βόλτα σου, τα ψώνια σου και ένα πολύ ωραίο φαγητό με τα παιδιά σου. Γι' αυτό λοιπόν σας περιμένουμε στο The Mall Athens, στο κομμωτήριο We Love Hair στο επίπεδο 0 και σας προκαλούμε να μπείτε στο site μας, στο www.welovehair.gr για να βρείτε πολύ προσιτές τιμές, οι οποίες είναι απολύτως value for money.